Εγώ δεν ήξερα ότι θα αρχίσουμε έτσι. Άρα θα συνεχίσω κάπως αλλιώς. Γιατί άρα, για μένα... Δεν υπάρχει λίγο τίποτε προκαθορισμένο. Αυτό το κατάλαβα. Ότι είμαστε ακόμα στο de facto, αλλά θα περάσουμε γρήγορα. Κανονικά με αυτά που ακούσατε, η μισή από εσάς ή τα 3/4 πρέπει να έχουν κατάθλιψη. Βάζω ότι το 1/4 είναι βολιώτες που δεν παρακολουθούσαν, δεν άκουγαν, όπως και τώρα μου το λέει ένας διακριτικά. Πώς να το φάω το μικρόφωνο, αφού τα κατάφερε. Νομίζω ότι είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό. Δεν πειράζει, θα φωνάζω μετά όταν θα... Άρα, υπάρχει πάνω ένα τεχνικό ζήτημα, είναι το εξής. Όταν δεν ξέρουμε μερικές τεχνικές λεπτομέρειες, στην πραγματικότητα τις ερμηνεύουμε με έναν δικό μας τρόπο. Άρα τι γίνεται. Στην πραγματικότητα αυτό γίνεται συνεχώς και στον πολιτικό χώρο και στον στρατιωτικό και στον αστυνομικό, αφού είναι και στον υπουργικό, όπου θέλετε. Δεν έχω το πρόβλημα του σεβασμού όταν δεν ακούω την αλήθεια. Ωραία. Άρα, ας αρχίσουμε κάτι πολύ απλό. Η Ισπανία είχε κατοχή 600 χρόνια. Τελείωσε το 1492. Άρα, άμα πάτε να πείτε σε έναν Ισπανό ότι δεν είχε ποτέ κατοχή, θα πάτε σφαλιάρα. Γιατί έκαναν 600 χρόνια να απελευθερωθούν. Αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, γιατί εγώ το χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα για μας. Και σας εξηγώ ότι δεν έχουμε φτάσει ακόμα στα 600 χρόνια. Άρα έχουμε λίγο περιθώριο. Άρα θα πρέπει σε κάποια πράγματα να το σκεφτούμε. Το άλλο πράγμα που έχει σχέση με το θέμα της ΑΟΣ, η Ελλάδα έχει κάνει συμφωνία υφαλοκρηπίδας από το 1977 με την Ιταλία. Υπάρχει 31 σημεία πάνω στο χάρτη. Δεν θα ανοίξω αυτούς τους χάρτες, είναι άλλο. Το άλλο που πρέπει να καταλάβουμε είναι το εξής. Και το λέω τώρα στο στρατηγό. Ποτέ με τον στρατό, ποτέ, δεν θα μας πούν ότι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ΑΟΣ. Ποτέ. Άρα, και άμα θέλετε να το κάνουμε αλλιώς, ρωτήστε σε κάποιον του στρατού να σας πει αν υπάρχει μια περίοδος στην Ελλάδα, μια περίοδος που θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει ΑΟΣ. Να είχαμε κάνει. Λοιπόν, το μόνο που μπορούν να βρουν είναι μάλλον το Μέγα Αλέξανδρο. Γιατί εκεί πέρα κολώνουν, γιατί είναι από τις δύο πλευρές που να πούν ότι δεν μπορούμε. Λοιπόν, το άλλο πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε είναι το εξής. Όταν λέμε ότι δεν κάνουμε έρευνες στο Αιγαίο, δεν είναι επειδή δεν έχουμε κάνει οριοθέτηση με την Τουρκία, είναι επειδή δεν έχει μεγάλα κοιτάσματα στο Αιγαίο. Διότι αν είχε μεγάλα κοιτάσματα στο Αιγαίο, θα είχαμε ένα άλλο πρόβλημα στρατηγίας. Θα ερχόταν η Τουρκία να κάνει τις έρευνες μέσα στο Αιγαίο. Δεν έρχεται επειδή δεν έχουμε τίποτα. Γιατί ένα πολύ απλός λόγος, και οφείλεται στη γεωλογία, τα μεγάλα στρατηγικά κοιτάσματα είναι κάτω από την Κρήτη. Τι να κάνουμε. Και στο Ιόνιο. Άρα αυτό που έχει σημασία είναι το εξής. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε στο Αιγαίο το κάνουμε, λέγεται πρίμος. Βασίλη, μ' ακούς, εσύ με αναγνωρίζεις. Έχουμε και άλλους στρατιωτικούς πιο παλιούς. Αυτό που έχει σημασία είναι ποια είναι τα δεδομένα. Τα δεδομένα είναι πολύ απλά. Άρα, 6 ναυτικά μίλια, ναι, ότι είναι έσχος, είναι έσχος. Ότι δεν έχουμε περάσει ποτέ στα 12 ναυτικά μίλια είναι απλώς ότι δεν αγοράζουμε κότσα. Ή τα έχεις από την αρχή ή δεν τα έχεις. Δεν έχει μαγαζί να τα αγοράσεις. Okay. Άρα, από ό,τι φαίνεται δεν το έχουμε. Αυτοί εδώ, γιατί εμείς στην Ελλάδα τους Κυπρίους τους βλέπουμε, είναι αδέλφια μας, αλλά είναι μικρά αδέλφια. Εμείς είμαστε τα μεγάλα. Εντάξει, είναι 1984. Βέβαια, εσύ είσαι λίγο αντιπαράδειγμα για μικρός, αλλά έχουμε ικανότητες. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι η Κύπρος μας έχει βάλει τα γυαλιά. Και όχι γυαλιά, μιλάμε τηλεσκόπιο. Τηλεσκόπιο, γιατί εγώ το βλέπω και με τους μαθητές μου. Όταν λέμε μερικά πράγματα, ας πούμε, ότι δεν μπορεί να γίνει στην Ελλάδα, πώς να εξηγήσετε ότι στην Κύπρο έχει γίνει από το 2004 για ΑΟΣ? Είμαστε το 2016, ρε παιδιά. Εντάξει, υπάρχουν κάποια βάση, αυτό έχετε μετά νοητική υστέρηση. Δηλαδή, έρχεται κάποιος, ο οποίος έχει κατεχόμενα, έχει πρόσφυγες, είναι χάλια η κατάσταση και λέει ότι
προσπαθεί να πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον στριμώχνουμε για να μπει, του βάζουμε και το σχεδιανά, λίγο πριν, μια εβδομάδα πριν, όχι μια εβδομάδα μετά, τα καταφέρει να το απορρίψει, μπαίνει μέσα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Γίνεται εξαίρεση ευρωπαϊκό κεκτημένο για τα κατεχόμενα, αυτό είναι απίστευτο. Δηλαδή κανονικά, με την ητοπάθεια που έχουμε, θα έπρεπε να είχαμε ζητήσει να είναι τουρκικό κατευθείαν. Κατά εξαίρεση. Εντάξει, να μην έχουμε προβλήματα. Εντάξει. Άρα, τι θέλω να πω. Στην πραγματικότητα, ακόμα και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μερικές φορές λέμε η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ξέρει, ξεχνάμε όλοι αυτοί που έχουν γεννηθεί μετά το 1981 ότι δεν ξέρουν κάτι άλλο από την Ευρωπαϊκή Ένωση αφού ήταν Ευρωπαίοι όλοι. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση ξέρει ακριβώς τι γίνεται και εμείς ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Άρα σας υπενθυμίζω ότι όσον αφορά την ενταξιακή πορεία της Τουρκίας, εμείς είμαστε οι πρωταθλητές της προώθησης της ένταξης της Τουρκίας. Και μετά έρχεται ο άλλος, ο Βλάξ, ο Ευρωπαίος μη Έλληνας, και ρωτάει: παιδιά, εφόσον εσείς έχετε συνεχώς προβλήματα με την Τουρκία, γιατί λέτε να ενταχθεί? Σωστή ερώτηση. Άρα το θέμα ποιο είναι? Πρέπει να είμαστε λίγο σοβαροί. Να έχετε ένα κριτήριο, γιατί δεν μπορώ να βλέπω και διάφορους χάρτες, γιατί έχω δει και διάφορα. Άρα, αν έχετε ένα κριτήριο, κοιτάζει το Καστελόριζο, εντάξει, ας πούμε ότι είστε κόπανος και λέτε αυτός ο χάρτης είναι σωστός ή δεν είναι. Άμα στο χάρτη η γραμμή από το Καστελόριζο που βγαίνει δεξιά είναι ευθεία, είναι λάθος ο χάρτης, τον πετάτε. Δεν το ξαναβάζετε ποτέ. Ποτέ. Γιατί είναι ήδη λάθος. Και άμα θέλετε να τα μετρήσετε, είναι 48,6 χιλιόμετρα που έχουμε ζώνη επαφής. Αυτό είναι αληθινή ζώνη επαφής που έχουμε. Ωραία. Η Κύπρος μας ζήτησε 2 φορές να κάνουμε οριοθέτηση ΑΟΣ και κάθε φορά, μια φορά ήμασταν μπλε. Είπαμε όχι τώρα. Μετά ήμασταν πράσινοι. Μετά είπαμε όχι τώρα. Τώρα είμαστε ροζ. Τώρα λέμε όχι τώρα. Παιδιά, ποιο χρώμα πρέπει να έχουμε για να το πούμε ναι? Γιατί αυτοί στο ενδιάμεσο, ο Παπαδόπουλος και ο Χριστόφιας δεν ήταν στο ίδιο κόμμα. Εδώ οι Κύπροι που είναι εδώ καταλαβαίνουν ότι δεν είναι ακριβώς το ίδιο κόμμα. Όμως αυτοί το έκαναν. Άρα, το σημαντικό είναι το εξής. Το 1982 κάναμε τη συμφωνία Μοντέγκο Μπέι, τα πήγαμε μια χαρά. Μετά περιμέναμε το 1995. Το 1995 τότε έγιναν μόνο 60 χώρες που έχουν υπογράψει. Και τότε εμείς ως Ευρωπαϊκή Ένωση είχαμε συμφωνήσει ότι όταν θα ξεπεράσουμε τις 60 χώρες, τότε εμείς θα μπούμε μέσα. Και γι' αυτό η Ελλάδα καθυστέρησε το 1995, δεν καθυστέρησε μόνη της γιατί ξέρει να το κάνει. Ενώ η Κύπρος μπήκε από πριν, διότι δεν ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τόσο απλά. Άρα έχουμε απλώς αυτή τη διαφορά. Μετά στη συνέχεια, 1995 την ίδια χρονιά κάνουμε τον νόμο περί υδρογοναθράκων. 2289-1995, ο οποίος τροποποιήθηκε το 2011 με την τροποποίηση 4001. Από ό,τι καταλαβαίνω, κανένας δεν το ήξερε, αλλιώς θα είχατε αντισταθεί. Υπάρχει τι να κάνουμε, με αυτό το χρησιμοποιούμε. Και μάλιστα να ξέρετε ότι τώρα η Ελλάδα έχει μια εταιρεία που διαχειρίζεται στους υδρογονάθρακες, κρατική εταιρεία. Είναι η κυρία Σταματάκη που είναι η πρόεδρος, είναι 7 μελές, το οποίο υπάρχει. Τι να κάνουμε? Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει. Άρα η ιδέα ποια είναι να ενεργοποιηθεί. Όσον αφορά τώρα την ΑΟΣ για την Κύπρο. Η Κύπρος το 2001 έκανε επαφές κρυφές. Κρυφές γιατί βέβαια η Ελλάδα της έλεγε δεν είναι το κατάλληλο. Δεν το κάνεις τώρα. Άρα ευτυχώς που το έκαναν ακατάλληλο, γιατί τελικά οι Έλληνες είναι και του ακατάλληλου. Και τι έκαναν? Έκαναν μυστικές διαπραγματεύσεις και το 2003 κατάφεραν να κάνουν την πρώτη οριοθέτηση της ΑΟΣ μέσα στην Ανατολική Μεσόγειο, ενώ η Τουρκία έλεγε ότι αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Αυτό, παιδιά, είναι μια τεράστια σφαλιάρα στην Τουρκία. Γιατί όταν είσαι. Τώρα δεν μπορώ να πω για τα μεγέθη, θα το πάρει η φιλόλογος θέλετε να μου βρει. Όταν λέμε για τα μεγέθη και έχετε έναν ελέφαντα και έχετε ένα ποντίκι και το ποντίκι λέει στον ελέφαντα κάνει πίσω και ο ελέφαντας κάνει πίσω. Μπράβο στο ποντίκι. Τι να κάνουμε? 2003-2004 γίνεται η ΑΟΣ. Η ΑΟΣ είναι θέσπιση. Δεν είναι εξαγγελία, είναι θέσπιση. Η θέσπιση είναι πολύ σημαντική σαν οντότητα γιατί η ΑΟΣ δεν είναι ένα δικαίωμα ab initio όπως είναι η υφαλοκρηπίδα. Δηλαδή πρέπει να το θεσπίσετε για να το έχετε. Αυτή λοιπόν η θέσπιση γίνεται το 2004. Και επειδή ο Τάσος Παπαδόπουλος μόνο κόπανος δεν ήταν, τι έκανε? Ενεργοποίησε την οριοθέτηση με την Αίγυπτο το 2003 την ημέρα της θέσπισης. Τσεκ! 2 μαζί.
Αυτό τώρα εγώ σας λέω σαν να είναι επίκαιρο και νέο κάτι που έγινε το 2004. Άρα δεν πρέπει να λέμε συνεχώς ότι δεν γίνεται, αφού έχει γίνει. Ότι έχει γίνει, το ότι είναι απίστευτο ότι έχει γίνει, αυτό συμφωνούμε. 2016 ακόμα δεν το πιστεύουμε ότι έγινε. 2007, οριοθέτηση με τον Λίβανο. Κρυφά, κρυφά. Ο Λιλίκας αυτή τη φορά. Με το τζινάκι του. Να ξέρετε κύριε Κούρη, ότι υπάρχουν και τζιν στις διαπραγματεύσεις. Άρα αυτός πήγε με το τζιν. Εσείς σίγουρα θα έχετε κάτι άλλο. Πήγε με το τζιν επίσημα. Άρα όλοι νόμιζαν ότι πήγαινε για διακοπές. Μετά έκανε την υπογραφή στο Λίβανο. Κοστούμάτος. Ήταν Λίβανο. Και μετά ξαναέφυγε με το τζιν. Και εμείς στην Ελλάδα, που νομίζουμε ότι δεν γίνεται, την επόμενη μέρα είπαμε, μα δεν γίνεται αυτό που έγινε. Δηλαδή πρέπει να το έχεις αυτό. Εντάξει, λέμε, δεν γίνεται αυτό που έγινε. Άρα, ευτυχώς που το είπαμε την επόμενη μέρα. Έγινε. 2010 ξαναέγινε με το Ισραήλ αυτή τη φορά. Άρα, έχουμε πολύ συχνά μας λένε, τώρα μιλάω τους Κύπριος, τέλος πάντων, καταλάβατε, μας λένε ότι εσείς τα πάτε καλά και είναι εύκολα, γιατί το Ισραήλ ήταν μαζί σας. Πράσινα άλογα. Πώς ήταν μαζί μας, αφού ήταν με την Τουρκία, είχε και μάλιστα και η στρατιωτική επαφή. Άλλαξε μετά. Στην πραγματικότητα άλλαξε οριστικά τώρα, θα το δούμε γιατί. Άρα στην πραγματικότητα να ξέρετε ότι τα θαλάσσια υπόπεδα που βλέπετε εδώ, και έχει ενδιαφέρον αυτό, ευτυχώς δεν είναι ο δικός σας χάρτης, θα το θυμάστε. Αυτό εδώ, γιατί σας τον βάζω αυτό, σας είναι ακόμα πιο εντυπωσιακός. Θυμάστε το χάρτη που σας έδειξε ο στρατηγός που είπε ότι αυτά είναι διεκδικήσεις της Τουρκίας. Λοιπόν, αυτός εδώ ο χάρτης είναι πώς γράφουμε την Τουρκία. Διότι το 6, το 5, το 4, το 10 και το 11 τα βλέπετε είναι ακριβώς εδώ. Θυμάστε τη γραμμή, αυτό ήταν σωστό ακριβώς. Λοιπόν, το 6, το 10 και το 8 είναι τώρα ο γύρος αδειοδότησης που γίνεται τώρα. Είναι ο τρίτος γύρος αδειοδότησης. Εμείς ακόμα σκεφτόμαστε πώς θα κάνουμε ένα γύρο αδειοδότησης. Ενώ βέβαια έχουμε φτάσει στο δεύτερο, αλλά δεν το ξέρουν μερικοί. Ωραία. Έχουν κάνει τον τρίτο. Και βέβαια, αυτό είναι λίγο κακό ρε παιδιά, το σταματάτε τον δικό σας το γύρο αδειοδότησης 9 μέρες πριν το δικό μας. Εντάξει, είπαμε φιλία, αλλά το παρακάνατε. Αφού ήταν ο τρίτος, δεν μπορούσατε να το βάλετε λίγο πιο μετά. Ξέρετε τι θα γίνει τώρα, θα μας φάτε και μερικούς υποψήφιους. Ευτυχώς, μην ανησυχείτε, τα κανόνισε η κυβέρνηση, μερικοί υποψήφοι έχουν φύγει ήδη. Είναι το μόνο που σας σώζει. Άρα, ήθελα να πω, εμείς την ώρα που κάνουμε ένα γύρο αδειοδότησης, ο οποίος αρχίζει 13 Νοεμβρίου 2014, θα τελειώσει 30 Ιουνίου, καταφέρουν οι Κύπροι να μας κάνουν 3 γύρους αδειοδότησης και τελειώνουν 9 μέρες πριν από εμάς. Οι μικροί. Μπράβο, ρε παιδί. Μπράβο. Τι θέλω να πω με αυτό. Θέλω να πω ότι τα θαλάσσια υπόπεδα ήταν ζωγραφισμένα πάνω στο χάρτη από το 2007, δηλαδή χωρίς καν συμφωνία με το Ισραήλ. Αυτό πρέπει να έχει σκότσα και άλλα εξαρτήματα πολύ μεγάλα. Οι γυναίκες χαμογελούν και καταλαβαίνουν αμέσως. Λοιπόν, εννοώ για τα άλλα εξαρτήματα. Άρα αυτό που έχει σημασία είναι το εξής. Γίνεται αρκεί να το θέλουν. Το θέλω είναι σημαντικό. Το θέμα είναι ότι άμα περιμένετε να μπορείτε να υποστηρίξετε με 16 σημεία την ΑΟΣ, δεν την κάνετε ποτέ. Τώρα όσο αφορά την πλατφόρμα, εδώ έχουμε ένα τεχνικό ζήτημα. Η πλατφόρμα δεν προστατεύεται ποτέ από το κράτος. Ποτέ. Η πλατφόρμα δεν προστατεύεται από κανέναν. Τόσο απλό. Διότι η πλατφόρμα, έτσι όπως είναι φτιαγμένο το δίκαιο, όλοι ξέρουν ότι δεν έχει κανέναν οπλισμό. Άρα απαγορεύεται να υπάρχει οποιαδήποτε πτήση στα 2.000 πόδια. Άμα μπείτε σε ένα κέντρο, έχετε ήδη προβλήματα μόνο που το κάνετε. Βέβαια, όταν στην πλατφόρμα είναι και Αμερικανοί, και Ισραηλινοί, και Ευρωπαίοι, και Κύπροι, πρέπει να σημαδεύεις καλά τη σημαία της Κύπρου. Διότι οι Ισραηλινοί νευρίασαν, άρα ενώ πέταξαν στα 2.200 πόδια, τους κυνήγησαν με F-16. Και όπως το ξέρει ο στρατός, το Ισραήλ έχει ένα ελάττωμα. Όταν πετάει οπλισμένο.
Είναι ερωτηματικό, εντάξει. Λοιπόν, γιατί και οι πολύ περισσότερα καύσιμα. Και βέβαια είναι πιο νευρική από τους δικούς μας. Άρα έγινε το κοκπίτ χριστουγεννιάτικο δέντρο. Οι Τούρκοι δεν πετούσαν για μια εβδομάδα, όχι στην περιοχή, όλη την περιοχή. Ξέρετε τι είναι να είναι κοκπίτ στα χριστουγεννιάτικο δέντρο? Θέλει να πει ότι έχετε στο, για να πω κάτι που μοιάζει με το βόλο, αλλά με κάπα, τέλος πάντων, έχετε λοιπόν πίσω σας έναν πύραυλο, ο οποίος είναι fire forget. Δηλαδή όχι μόνο τον στέλνει, αλλά μετά τον ξεχνάει και σας έρχεται συνεχώς πάνω σας. Και εσείς δεν το βλέπετε καν. Αυτό όμως το βλέπει το κοκπίτ. Άρα σταματάτε τις βλακίες και φεύγει. Άρα, οι πλατφόρμες έχουν μπει και θα μπουν ακόμα περισσότερες. Κάθε φορά που μπαίνει μια πλατφόρμα είναι πάνω στη σκακέρα κάτι το πολύ σταθερό. Πόσο καιρό μένει μια πλατφόρμα? Πού είναι ο νέος? Ο Κύπριος. Ο Κυριάκος. Δεν τον βλέπω. Μην μου πεις ότι είναι το λόγο του Κυριάκου. Είσαι ωραίος δάσκαλος. Ωραία. Το έπαιζα και εγώ. Ωραία. Λοιπόν, άρα, αυτό που έχει σημασία είναι το εξής. Όταν έχετε 42 χρόνια κατοχής, ξαναμετράτε. Λοιπόν, μια πλατφόρμα έρχεται σαν άδεια έρευνας μετά από 7 χρόνια. Δεν έχει περισσότερο δικαίωμα. Μετά περνάμε σε μια συμφωνία η οποία είναι εξόριξης. Από 25 έως 30. Δηλαδή μια πλατφόρμα μπορεί να καθίσει στην περιοχή 37 χρόνια. Αν αυτό δεν είναι σταθερό, γιατί δεν το καταλάβατε. Άρα, να ξέρετε τώρα ότι υπάρχει πλατφόρμα στο θαλάσσιο οικόπεδο 12. Υπάρχει πλατφόρμα στο θαλάσσιο οικόπεδο 9. 2 φορές έκανε ιδιώτες. Είναι στα υπέρ 10.000. Τώρα μετακινήθηκε και θα ξανάρθει. Τώρα πάμε λοιπόν, θα δείτε πλατφόρμα στο 11. Είναι από την Total. Άμα νομίζετε ότι η Γαλλία με την Total περιμένει την Ελλάδα για να προστατέψει την πλατφόρμα της, δηλαδή όταν πηγαίνει στο Κατάρ και στο Ντουμπάι, ποιος την προστατεύει? Ποτέ αυτό. Να το έχετε στο μυαλό σας. Και ευτυχώς αυτό έλειπε γιατί, και ένα πολύ απλό λόγο, ξέρετε γιατί δεν έχουμε ανάγκη? Διότι είναι κυριαρχικά δικαιώματα και δεν είναι κυριαρχία. Άρα δεν έχουμε δικαίωμα παρέμβασης στρατιωτική πάνω σε μια πλατφόρμα. Όμως οι Κύπροι, και θα το χαρεί η αστυνομία τώρα. Οι Κύπροι κατάφεραν να βγάλουν νομοθεσία όπου τα προβλήματα πάνω στην πλατφόρμα τα λύνει η Κυπριακή αστυνομία. Αυτό είναι απίστευτο. Να βλέπω και η Υπουργός ξαφνιάστηκε. Λοιπόν, έχουμε 800 άτομα που είναι όλοι ξένοι, είμαστε στα 180 χιλιόμετρα από την ακτή και άμα τσακωθούν αυτοί, αυτός που έχει δικαίωμα να πάει είναι ο Κύπριος αστυνομικός. Και μάλιστα το έκαναν με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε στις επόμενες πλατφόρμες αυτό να φύγει αυτόματα. Το φαντάζεστε αυτό στην Ελλάδα. Εντάξει. Εμάς η πλατφόρμα, άμα είναι εκτός από το σπίτι, μας είναι εκτός σαφώς. Λοιπόν, άρα, εδώ λοιπόν αυτό που πρέπει να θυμάστε είναι ότι την ώρα που εμείς μιλάμε για το χαράτσι, η Κύπρος έχει βάλει ΦΠΑ πάνω στην ΑΟΣ. Ναι, ΦΠΑ πάνω στην ΑΟΣ. Και να ξέρετε ότι είναι πολύ έξυπνο, θα πρέπει σε κάποια φάση να το κάνουμε και εμείς, γιατί αυτό είναι πραγματικά απολαβές και όχι κάτι. Αυτό σημαίνει τώρα πρακτικά. Κοιτάξτε τώρα τον χάρτη. Έως το 2015 δεν είχε βρεθεί το κοίτασμα ζώων. Το κοίτασμα ζώων είναι πάρα πολύ σημαντικό, άλλαξε όλη την οικονομία, ναι, όλη την οικονομία της Αιγύπτου. Ένα κοίτασμα, όχι δύο, ένα. Το να αλλάξει την οικονομία της Αιγύπτου 40% είναι απίστευτο. Όμως η Αίγυπτος χάρη στο κοίτασμα ζώων από καταναλωτής έγινε παραγωγός. Στην Κύπρο φοβηθήκαμε λίγο, ήταν να τους πουλήσουμε φυσικό αέριο και λέμε δεν θα το αγοράσουν τώρα αφού είναι παραγωγή. Λάθος, διότι είναι παραγωγή και θα κάνουν LNG. Αλλά όταν τους πουλάτε φυσικό αέριο σε αέρια μορφή, το αγοράζουν, το υγροποιούν, το κατεβάζουν στους μείον 162 βαθμούς και το πουλούν με την προστιθέμενη αξία. Αυτό σημαίνει τεράστιο όφελος. Άρα, πριν λοιπόν το κοίτασμα ζώων, ψάχναμε κοιτάσματα μόνο ψαμιτικά. Είναι ένα είδος. Αυτά τα κοιτάσματα ψαμιτικά, πάνω κάτω τα βλέπετε εδώ, είναι αυτά που θα λέγαμε ότι είναι του τύπου ροζ. Τα κοιτάσματα που είναι καστικός ασβεστόλιθος έχουν άλλες ιδιότητες.
Ποιες είναι? Πολύ απλό. Ο καρστικός ασβεστόλιθος έχει ένα απορρόδες που είναι πολύ πιο μεγάλο. Έχει ένα ωφέλιμο που είναι πολύ πιο μεγάλο. Άρα, σας δίνω ένα παράδειγμα. Παίρνετε την Αφροδίτη, 100 τετραγωνικά μέτρα, ωφέλιμο πάχος 70 μέτρα. Παίρνετε το κοίτασμα ζώο, επιφάνεια 100 τετραγωνικά πιο μικρό, από το 140, και ωφέλιμο 600. Αυτό λέγεται υπεργιγαντιαίο κοίτασμα. Άρα υπάρχουν τα κοιτάσματα, υπάρχουν τα στρατηγικά κοιτάσματα, τα γιγαντιαία κοιτάσματα και τα υπεργιγαντιαία κοιτάσματα. Τα υπεργιγαντιαία κοιτάσματα είναι ικανά να αλλάξουν την οικονομία. Αν νομίζετε ότι τρύπησαν εκεί πέρα εντελώς τυχαία, κάνετε λάθος, γιατί βέβαια ήταν η Eni. Η Eni που είναι ιταλική εταιρεία, που τρυπάει εδώ και δεκαετίες. Άρα στην περιοχή θα δείτε ότι εδώ είναι ο τρίτος, αυτός που σας βάζω τώρα, το 6, 8 και 10, είναι ο τρίτος γύρος αδειοδότησης. Ο δεύτερος γύρος αδειοδότησης είχε όλα τα οικόπεδα εκτός από το 12. Το 12 ήταν το πρώτο. Όταν έβγαλαν τα 12 οικόπεδα, είχαν 33 εταιρείες που ενδιαφέρθηκαν. Έκαναν 15 κοινοπραξίες και είχαν υποψηφιότητες σε 9 θαλάσσια οικόπεδα. Έγιναν τα συμβόλαια στο 2-3-9 με την Eni και την Κογκάζ. Η Κογκάζ είναι κορεάτικη. Άρα βλέπετε τώρα πόσο κοντά είναι. Και άμα κοιτάξετε λίγο τις οριοθετήσεις και όσοι είναι Κύπροι, και κοιτάξτε που είναι ακριβώς η γραμμή, θα δείτε ότι είναι αρκετά ψηλά τα οικόπεδά μας. Στη συνέχεια λοιπόν έκανε συμφωνία για το θαλάσσιο οικόπεδο 10 και 11. Τώρα περνάω στο θέμα της ητοπάθειας. Αν νομίζετε ότι μόνο οι Έλληνες έχουν ητοπάθεια, έχουν και οι Κύπροι. Οι Κύπροι είναι φοβεροί σε αυτό, ακόμα και όταν είναι πετυχημένο το μοντέλο και τα έχουν καταφέρει, λέει Θεέ μου να μας προστατεύσει η Παναγία. Άρα γιατί καλό είναι η Παναγία από ό,τι φαίνεται τους προστατεύει, συνεχώς, απλώς αυτοί δεν το πιστεύουν ότι προστατεύει τόσο πολύ. Διότι έλεγαν η Total, ναι, όχι γιατί την είδα την κυρία. Λέει, όχι, συμφώνησε. Α, συμφώνησε. Μπράβο, ωραία. Λοιπόν, Παναγία ολόκληρη. Πώς να μην συμφωνήσει. Θα την κάψει κατευθείαν. Λοιπόν, συμφωνήσαμε πάνω σε ένα πράγμα, το οποίο είναι δηλαδή απόλυτα απίστευτο, είναι ότι θεώρησαν ότι η Eni και η Total θα φύγει. Κάναν δύο γεωτρήσεις, γιατί οι Κύπροι, σαν τους Έλληνες, είναι κακομαθημένοι. Όταν τρυπάς, βρίσκεις. Αυτό είναι που έχουν καταλάβει. Επειδή ήμασταν κολόφαροι την πρώτη φορά, βολόφαροι, τρυπήσαμε και βγήκε. Εντάξει. Άρα τώρα αποφάσισαν οι Κύπροι ότι κάθε φορά που τρυπάς βγαίνει φυσικό αέριο. Αυτό είναι λάθος, ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Λοιπόν, μας ήρθε. Άρα όταν κάναμε δύο γεωτρήσεις και δεν έγινε, λέει θα φύγουν όλοι. Και τελικά όχι μόνο δεν φεύγουν όλοι, αλλά πλήρωσαν και τη ρήτρα για να μείνουν. Άρα η Total θα ξαναμείνει στο θαλάσσιο οικόπεδο 11. Προσέξτε. Οι Κύπροι είναι ρεαλιστές. Δηλαδή έχουν μια στιγμή ητοπάθειας, αλλά όχι και πολλές ώρες. Άρα μόλις έφυγαν από το 10, θα ξαναβάλουν διαγωνισμό για το 10 που είναι ελεύθερο. Διότι έτσι πάει. Άρα τι βλέπουμε τώρα. Βλέπουμε ότι με το κοίτασμα ζώο εμφανίστηκαν άλλα κοιτάσματα, εξαιρετικά, εντελώς διαφορετικά, που είναι τα κίτρινα. Τα κίτρινα είναι πολύ μεγαλύτερα. Άρα, για να καταλάβετε, πριν τα κίτρινα, η Κύπρος διαθέτει, και είμαι πιο πολύ, όπως βλέπεις, του πολιτισμού, και μετά τον υδρογονανθράτη. Θα σου δείξω μετά. Γιατί ακόμα είμαι πολιτισμένος, θα σου πω μετά. Λοιπόν, άρα, το θέμα ποιο είναι. Είναι ότι στην πραγματικότητα είχε ήδη 14 Αφροδίτες. 14 Αφροδίτες, να καταλάβετε πάνω κάτω, είναι 1,43. Εντάξει. Άρα, για όσους τσατίζονται τώρα και λένε εμείς τι έχουμε στην Ελλάδα, εμείς έχουμε 1,7. Στο Ιόνιο και νότια της Κρήτης. Απλώς εμείς το κοιτάζουμε. Είναι εκεί. Άρα, βγάλαμε τα 20 θαλάσσια οικόπεδα και το κοιτάζαμε τόσο πολύ και τελικά αποφασίσαμε να κάνουμε και μια πολιτική που λέγεται ασάφεια. Αλλά ήταν τόσο ασάφεια αυτή η πολιτική που στο τέλος καταφέραμε να πούμε σε αυτούς που είχαν αγοράσει τα σεισμικά ότι παιδιά, όταν θα έχετε πιο σαφή πολιτική, εδώ δεν είναι καν εθνική πολιτική, είναι απλώς να έχουμε πολιτική. Αλλά να ξέρετε, για όσους βρίζουν συνεχώς τους Έλληνες ότι δεν έχουν πολιτική και δεν έχουν στρατηγική, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ καλό, γιατί άμα την είχαμε θα την λέγαμε και θα την ήξερα.
Εμείς δεν την ξέρουμε, δεν έχουμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε εμάς. Και γι' αυτό είμαστε ακόμα εδώ. Το ξέρετε. Μην νομίζετε ότι δεν ξέρουμε να κάνουμε στρατηγική. Σας υπενθυμίζω ότι είναι οι Έλληνες που επινόησαν τη λέξη στρατηγική. Εντάξει, τόσο απλά. Και οι άλλοι, σας υπενθυμίζω και πάλι, τη μεταφράζουν όπως είναι γραμμένη. Στρατηγική. Η εκδίκηση του φιλόλογου. Γιατί ο άλλος δεν ξέρει τι είναι στράτη και τι είναι υγεία, να το λέει έτσι. Τι να κάνουμε. Επειδή σου λέει τα κατάφεραν οι άλλοι. Γιατί κατάφεραν μόνο σε αυτό, τα κατάφεραν και στα μαθηματικά κτλ. Άρα, οι οριοθετήσεις είναι ανεξάρτητες από την υπογραφή. Είπαμε ότι δεν έχει υπογράψει η Βενεζουέλα και η Τουρκία. Σωστά. Δεν έχει υπογράψει ούτε η Αμερική ούτε το Ισραήλ. Όμως, έχει κάνει μια όζη η Αμερική. Το Ισραήλ έχει κάνει οριοθέτηση. Οι οριοθετήσεις είναι ανεξάρτητες από τη συμφωνία της σύμβασης. Η Τουρκία δεν έκανε βέβαια οριοθέτηση με τη Ρουμανία και δεν θα μπορούσε, εφόσον δεν έχει πρόσβαση για όσοι στη Ρουμανία. Έχει μόνο στην Βουλγαρία και στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Αλλά πρώην Σοβιετική Ένωση τώρα κάνει 3 χώρες. Ουκρανία, Γεωργία και Ρωσία. Είναι κράτη διάδοχα, άρα μπορούν να το χρησιμοποιήσουν και το χρησιμοποιούν. Και το έχει κάνει πάνω στη μέση γραμμή. Πολύ σωστά υπάρχει μια συμφωνία όσον αφορά την οριοθέτηση για τα κατεχόμενα για την Τουρκία, αλλά είναι μια συμφωνία η οποία βέβαια δεν στέκει και είναι στα 2 τρίτα, 1 τρίτο. Δηλαδή ακριβώς απαράδεκτο. Τώρα, όσον αφορά τα δεδομένα εδώ, τι γίνεται. Στην πραγματικότητα η Κύπρος έχει αποδείξει το εξής. Μερικές φορές συμφέρει να μην ασχολείσαι με τον εχθρό σου καθόλου. Ξέρετε γιατί. Γιατί όταν ασχολείσαι συνεχώς με τον εχθρό σου, όλο απαντάς σε αυτά που λέει. Επειδή λέει ό,τι να είναι, απαντάς σε ό,τι να είναι. Στο τέλος είναι κουραστικό. Εντάξει, αν σας πω τώρα εγώ ότι είμαι 2 μέτρα 50 ύψος, θα σας πω αποδείξτε το. Θα δείτε ότι μερικοί από εσάς είναι αρκετά κόπανοι για να το κάνουν. Το θέμα είναι ότι δεν πρέπει να μπούμε σε αυτό το διάλογο. Άρα η Κύπρος αποφάσισε με την ΑΟΣ, εδώ είναι το έξυπνο, σταματάμε τα πράγματα όσο αφορά τα κατεχόμενα, επειδή δεν έχουμε κατευθείαν πρόσβαση και θα κοιτάξουμε τη θάλασσα τι κάνουμε. Στη θάλασσα είναι εντελώς δικαιωματικά. Άρα, όταν έβγαλαν τα θαλάσσια υπόβαθρα, αμέσως βέβαια είχαμε ανθρώπους που είπαν απαράδεκτο γιατί δεν το κάναμε από πάνω. Ρε παιδιά, πριν δεν είχατε καθόλου. Καθόλου. Όταν τα βγάλει στα 13 θαλάσσια υπόβαθρα, έρχεται ένας και σου λέει α, δεν βάλετε από πάνω. Πρώτα απ' όλα να ξέρετε πώς είναι η Κύπρος, ακόμα και να βάλουμε από πάνω, δεν νομίζετε δεν βάλαμε τέλος πάντων, θα δείτε ότι όλα τα κοιτάσματα είναι από κάτω. Και αυτό οφείλεται σε ένα πολύ απλό γεγονός, είναι ότι η ευρασιατική πλάκα πηγαίνει πάνω από την αφρικανική. Τρίβοντας, κάνει αυτά τα κοιτάσματα. Αυτή είναι η ιδέα. Άρα, θα δείτε και για τα δικά μας τα δεδομένα, εδώ σας δείχνω μερικά κυπριακά, εδώ σας δείχνω να δείτε και αληθινά κοιτάσματα, άρα εδώ είναι το ζώο. Και να ξέρετε από τότε που ανακαλύψαμε το ζώο, ξανακοιτάζουμε τώρα όλα τα σεισμικά που έχουμε καταγράψει και τι ανακαλύψαμε. Στα σεισμικά που έχουμε ήδη, έχουμε άλλα κοιτάσματα που είναι γραμμένα. Το βλέπετε, εδώ είναι το ζώο, αυτό είναι άλλο. Άρα είναι του ίδιου τύπου. Γιατί είναι ακριβώς πάνω στην ίδια γραμμή. Άρα μπορούμε να βρούμε πολλά τέτοιου τύπου και να ξέρετε όπως πάντα, όταν ανακαλύψετε το κοίτασμα ζώων, οι Κύπροι τσατίστηκαν. Ναι. Την πρώτη φορά που πίστεψαν ότι υπάρχει ένα κοίτασμα, γιατί τους εξήγησαν ότι το κοίτασμα είναι εκτός ΑΟΣ Κύπρου. Άρα εκεί πέρα τσατίστηκαν. Πριν δεν το πίστευαν ότι υπάρχει. Μόλις τους είπαν ότι είναι λίγο πιο πέρα, τότε το πίστεψαν και τσατίστηκαν. Εντάξει. Λοιπόν, να ξέρετε όμως ότι είναι το φυσικό αέριο που είναι πιο πέρα. Το πετρέλαιο, το κοιτάσματο ζώο, το 40% είναι μέσα στην Κύπρο. Αυτό μην ανησυχείτε, οι Κύπροι δεν το πιστεύουν. Εντάξει. Πιστεύουν μόνο το αρνητικό. Αν είναι αρνητικό, σου λέει εντάξει, σίγουρα θα είναι αυτό. Είναι εναντίον μας. Άμα είναι θετικό, σου λέει δεν γίνεται. Και όμως έγινε. Άρα αυτά τα κοιτάσματα που βλέπετε εδώ, στην πραγματικότητα, κοιτάξτε τον Ερατοσθένη, θα καταλάβετε λίγο πιο απλά τι γίνεται. Η Μεσόγειος έχει αδειάσει 7 φορές. Θα μου πείτε πώς αδειάζει. Είναι πολύ απλό, σφίγγεται Γιβραλτάρ. Μόλις σφίγγεται Γιβραλτάρ, σφίγγει. Άρα κατεβαίνει. Κατεβαίνοντας, δημιουργεί μερικές λίμνες. Δεν είναι όλο ίδιο. Αυτές οι λίμνες λέγονται παλαιολιμνοθάλασσες. Είναι τα λεγόμενα λαγκούνα. Σε αυτά, τι γίνεται. Όλοι οι οργανισμοί που έχουν επιζήσει μένουν εκεί.
Αυτά μετά όμως, όταν βγαίνει το νερό, εντελώς, πεθαίνουν. Και είναι αυτά που παράγουν το φυσικό αέριο. Βιογενές. Γι' αυτό το φυσικό αέριο στην Κύπρο είναι 98% καθαρό μεθάνιο. Γιατί είναι από οργανισμούς, δεν είναι από διάσπαση πετρελαίου. Είναι από ζωντανούς οργανισμούς, γιατί είναι ακριβώς το ίδιο μεθάνιο που παράγεται και εσείς στην τουαλέτα. Το ίδιο, η ίδια ποιότητα, δεν έχει κάτι άλλο. Άρα αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι το εξής. Τι γίνεται τώρα, ο Ρεατοσθένης είναι βουνό. Όλα αυτά λοιπόν, αυτοί οι οργανισμοί έχουν ένα βουνό, κυλούν πάνω στο βουνό και πάνε όλες τις άκρες. Άρα είναι η περιοχή μπλε. Αυτή η μπλε περιοχή είναι γεμάτη κοιτάσματα. Γιατί εγκλωβίστηκαν. Αυτό δεν φταίει η Κύπρος, ούτε φταίει η Τουρκία παρεμπιπτόντως, γιατί βέβαια αν η Τουρκία τα ήξερε αυτά, θα έχει κάνει την εισβολή από κάτω. Και όχι από πάνω. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι η τεράστια γκάφα της εποχής. Φαντάσου λοιπόν να το ξέρεις αυτό. Ναι, μην γελάτε. Εγώ είμαι σίγουρος ότι στεναχωριούνται. Σου λέει κακό και ούτε αυτό δεν το κάναμε σωστό. Γιατί να ξέρετε ένα άλλο πράγμα που εμένα με κουρδίζει πάρα πολύ. Είναι το Καστελόριζο. Μας θέλουν να σου πούμε ότι είναι πολύ κοντά. Ρε παιδιά, όλοι ξέρετε ότι το Καστελόριζο είναι πολύ κοντά στην τουρκική ακτή. Διότι έκανε γενοκτονία μέχρι την τουρκική ακτή. Αν είχαν σταματήσει η γενοκτονία στην Καπαδοκία, θα ήμασταν μακριά. Άμα δεν είχαν κάνει τον πόντο, θα ήμασταν πάλι μακριά. Άμα δεν είχαν κάψει την Σμύρνη, πάλι μακριά θα ήμασταν. Τώρα λοιπόν έχουμε την εντύπωση ότι οι Έλληνες δεν έχουν τίποτα άλλο να κάνουν, σπρώχνουν τα νησιά και τα βάζουν πολύ κοντά στην Τουρκία. Ποιος το πιστεύει αυτό, ρε παιδιά? Το πιστεύουμε εμείς. Γιατί έχουμε μερικούς δικούς μας, γιατί ο ραγιατισμός δεν πέθανε, που λένε αχ, οι καημένοι. Λοιπόν, γιατί τις καημένοι? Γιατί η Τουρκία δεν έχει μικρή άμμος, έχει μεγάλη άμμος. Έχει μεγάλη άμμος, απλώς δεν το βλέπετε. Και έχει μεγάλη άμμος και στη Μαύρη Θάλασσα. Στη Μαύρη Θάλασσα χρωστάει στους πόντιους 93.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Γιατί άμα οι πόντοι είχαν μείνει εκεί πέρα, όλα αυτά θα ήταν ναός του πόντου. Άρα δεν πρέπει να τρελαθούμε και να ακούτε συνεχώς εμάς τα νησιά μας είναι κοντά. Τα νησιά μας είναι κοντά γιατί ήρθαν κοντά. Όχι ήρθαμε εμείς. Μην μπερδευόμαστε. Άρα, όσον αφορά το Καστελόριζο και τα 14 νησιά, όχι μόνο έχουν κανονική ΑΟΣ, αλλά σας υπενθυμίζω, και αυτό είναι ωραίο, γιατί ξέρετε, την Αίγυπτο, εμείς στην Ελλάδα, την φοβόμαστε λίγο, γιατί παραδοσιακά είναι με την Τουρκία και κάπου. Έχουμε δίκιο. Όταν φοβάσαι ένα κράτος είναι καλό, όταν έχεις φοβία με το κράτος είναι κακό. Γιατί όταν το φοβάσαι, μόλις σου κάνει κάποια λαδιά, είσαι προετοιμασμένος. Όταν έχεις την απόλυτη ηρεμία με αυτόν, σου έρχεται μια λαδιά και μετά λες, σε μένα το πλένες. Εδώ είναι τα μεγάλα μεγέθη, καταλάβετε πώς πάει. Είναι 3 εκατομμύρια κυβικά πόδια. Δεν σας ενδιαφέρει καν το πόδι, σημασία είναι να είναι μεγάλο το νούμερο μπροστά στο TCF. Αυτό που έχει σημασία όταν τα βλέπετε αυτά είναι καταλαβαίνετε τι γίνεται. Τα μεγέθη είναι όλα από κάτω. Άρα, για το Καστελόριζο τι γίνεται? Στην πραγματικότητα, η Ελλάδα, και γι' αυτό ακούτε πολύ για την τριμερή, η Ελλάδα, η Αίγυπτος και η Κύπρος σκέφτηκαν κάτι που είναι έξυπνο. Μπορεί αυτό να σας ξαφνιάσει. Κι όμως γίνεται. Και αυτό γίνεται και από τους πολιτικούς και από τους στρατιωτικούς. Τώρα γίνεται. Η ιδέα ποια είναι? Είναι όταν κάποιος προσπαθεί να σου πάρει το νησί από πάνω, τον αφήνεις να μιλάει και εσύ πηγαίνεις από κάτω. Και λες, άμα πάω από κάτω και ενώσω την ΑΟΣ της Αιγύπτου με την Ελλάδα και της Αιγύπτου με την Κύπρο και έχω ένα σημείο, το τριπλό σημείο επαφής, τότε έχω μια ζώνη από κάτω. Το γεγονός ότι θα υπογράψουν μόνο γι' αυτό, αυτό φτάνει για να σβήσει την Τουρκία. Γιατί είναι μερικοί που δεν το κατέχουν, δεν βλέπουν μαθηματικά και δεν καταλαβαίνουν ότι η Τουρκία, αν είχε δίκιο και το Καστελόριζο δεν είχε προκρηπίδα, τότε θα είχε ζώνη επαφής με την ΑΟΣ της Αιγύπτου και δεν θα είχε ζώνη επαφής μόνο ένα σημείο, θα είχε ολόκληρη γραμμή. Είναι η γραμμή που έχουμε εμείς τώρα επαφή. Αυτή λοιπόν η γραμμή, να καταλαβαίνετε, ποια είναι τα δεδομένα. Κανένας δεν πρόκειται να αφήσει το Καστελόριζο για έναν πολύ απλό λόγο. Η ΑΟΣ του Καστελορίζου, του συμπλέγματος Καστελορίζου, είναι μεγαλύτερη από την Πελοπόννησο. Άρα και μπουμπούνας να είσαι Έλληνας, όταν σου λένε θα σου φάνε το Καστελόριζο, λες εντάξει, μικρό είναι. Όταν σου λένε θα σου φάνε την Πελοπόννησο, λες εντάξει, παιδιά, όχι την Πελοπόννησο, στα μέγεθα. Άρα, οι Αιγύπτιοι, που είναι παραδοσιακά σύμμαχοι με την Τουρκία εύκολα,
Όταν έκαναν τη γραμμή τους, την έκαναν με τη μέση γραμμή που χρησιμοποιεί το Καστελόριζο. Ενώ, σκεφτείτε το καλά, αν πίστευαν αυτά που λέει η Τουρκία, όχι μόνο θα είχαν σβήσει το Καστελόριζο, αλλά η γραμμή τους έχει πάει πιο πάνω, εφόσον δεν υπάρχει. Και θα είχαν κάνει τη μέση γραμμή με την ακτή της Τουρκίας. Δεν το κάνουν αυτό, πηγαίνουν από κάτω. Για έναν πολύ απλό λόγο. Οι Αιγύπτιοι ξέρουν ότι business is business. Άρα, άμα μπορείς να πάρεις χρήματα, θα τα πάρεις τα χρήματα. Και ξέρουν ένα άλλο πράγμα. Άμα βγάλεις ένα θαλάσσιο μπλοκ, το οποίο είναι σε περιοχή που είναι αμφισβητήσιμη, δεν έρχεται κανένας. Δεν έχει λοιπόν κανένα νόημα να βγάλουμε τεχνητά θαλάσσια μπλοκ, γιατί δεν θα έρθει κανένας. Διότι τα πληρώνουν. Τα πληρώνουν. Μόνο και μόνο η υποβολή μιας αίτησης είναι 100.000 ευρώ. Ο φάκελος. Κύριε, έχουμε 3 φάκελους. Θα μπορούσε να το μεταφέρετε αυτό, δεν είναι αλήθεια ακόμα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το φάκελο, μετά έχουμε τη συμφωνία. Η συμφωνία μπορεί να πάει ως... Έχω ξεπεράσει. Αντέχετε. Το λίγο έχω κάνει το διπλάσιο. Εντάξει, έτσι χάνετε τα κατεχόμενα. Άρα, τελειώνω. Τι γίνεται. Στην πραγματικότητα τα αποθέματα είναι τόσο μεγάλα που η Ανατολική Μεσόγειος αλλάζει όλα τα δεδομένα. Λοιπόν, εμείς δεν το έχουμε πάρει μπρέφο στην Ελλάδα. Από ό,τι φαίνεται και αυτό θα αργήσουμε. Αλλά σημασία είναι ότι οι άλλοι το έχουν πάρει μπρέφο. Θα μου πείτε γιατί έχει ενδιαφέρον. Διότι είμαστε πάνω σε μία άμαξα που είμαστε 3. Οι άλλοι τραβάνε. Επειδή είμαστε στην άμαξα, προχωράμε κι εμείς. Ναι, μην γελάτε. Σημασία ήταν να μπείτε στην άμαξα. Εφόσον μπείτε στην άμαξα, είναι σαν το τρένο. Τρέχεις να το πιάσεις, αλλά όταν μπες μέσα και να καθίσεις, πάλι τέτοιο. Άρα, η συμφωνία που γίνεται με την Κύπρο, την Αίγυπτο και την Ελλάδα και ταυτόχρονα με το Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα είναι πάρα πολύ σημαντικές. Δεν θα υπάρξει ποτέ αγωγός που θα πάει από το Ισραήλ στην Τουρκία. Ακόμα και αν το θέλουν οι Κύπροι. Διότι είναι πάρα πολύ απλό. Δεν το θέλουν. Είναι μερικοί αυτό. Όχι. Εμείς δεν το θέλουμε. Το έβαλε σε δημοψήφισμα. Ωραία. Πάντως, αυτό που έχει σημασία είναι ότι θα γίνει ένας αγωγός, ο οποίος είναι ο αγωγός EastMed και θα επικοινωνεί τα θαλάσσια οικόπεδα που βλέπετε εκεί που είναι τα 50 της ΙΕΒ, τα 100 θα πηγαίνει μετά κάτω από την Κρήτη και θα ενώνεται με το τακούνι της Μπότας της Ιταλίας. Αυτός είναι ο αγωγός EastMed που θα γίνει. Και τώρα για να τελειώσω, εκτός αν δεν το καταφέρω θα φωνάσω τη Βίκη ή τον Βασίλη που μου κάνει εκπλήξεις, που είναι εδώ και θέλω να ξέρετε ότι ταυτόχρονα γίνεται ένα μεγάλο project, το Euro-Asia Interconnector, το οποίο αυτό επιτρέπει, άρα το βλέπετε αυτό, μετά μην μου πείτε ότι δεν το είδατε ποτέ, άρα βλέπετε τώρα τη Μεσόγειο άδεια από νερό και θα δείτε την πορεία του ηλεκτρικού καλωδίου, το οποίο ξεκινάει από το Ισραήλ, έχει βάρος γραμμικό 20 κιλά, έχει 2 κατευθύνσεις, διπλής κατεύθυνσης, το βλέπετε έτσι. Η απόσταση είναι 1580 χιλιόμετρα, θα ενώνεται με την Κύπρο. Από την Κύπρο μετά ενώνεται με την περιοχή Κορακιά στην Κρήτη. Τώρα αυτό που βλέπετε στο βάθος είναι η Κρήτη και από την Κορακιά θα πηγαίνει στην Αττική. Αυτό το καλώδιο θα μεταφέρει 2 γιγαβάτ. Έχουμε ένα καλώδιο που μας ενώνει με την Ιταλία που είναι 0,5 γιγαβάτ, είναι το Γκρίτα, το οποίο θα αναβαθμιστεί και αυτό το καλώδιο μεταφέρει το ηλεκτρικό ρεύμα το οποίο προέρχεται από την καύση μεθανίου των κοιτασμάτων. Αυτά 2 project είναι project of common interest της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Για όσους δεν ξέρουν από ευρωπαϊκά δεδομένα, όταν ακούτε Ευρωκοινοβούλιο, είναι κάτι που λέμε ότι θα γίνει. Όταν ακούτε Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είναι κάτι που γίνεται. Είναι μια μεγάλη διαφορά. Το ένα είναι απλώς συμβουλευτικό, το άλλο ασχολείται πραγματικά. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι αυτό το ηλεκτρικό καλώδιο θα επιτρέπει σε αυτές τις 3 χώρες να τροφοδοτούν την Ευρωπαϊκή Ένωση με την ενέργεια που θα παρέχουν από το φυσικό αέριο. Όλα αυτά λοιπόν τα διαθέτει η Κύπρος και
ασκεί όντως μοχλό πίεσης και πάνω στις διαπραγματεύσεις και για αυτόν τον λόγο στις διαπραγματεύσεις έχουν βγάλει την ενέργεια. Και δεν μπαίνει η ενέργεια στις διαπραγματεύσεις για το Κυπριακό, θεωρώ ότι θα μπει εκ των υστέρων. Στο ενδιάμεσο όμως, να ξέρετε, πρώτον, ότι για το ρεύμα η Κύπρος έδινε ρεύμα το 1974 συνεχόμενα στα κατεχόμενα. Ενώ βέβαια στις στρατιωτικές σχολές το πράγμα που μαθαίνουμε είναι ότι χτυπάμε τις πηγές ενέργειας. Τέλος πάντων, για να μην χαθεί. Το κάναμε αυτό. Όσο αφορά το νερό, το αγωγό νερού, δεν λειτουργεί βέβαια γιατί τι έχουν κάνει. Είναι τόσο μεγάλοι οι επιστήμονες, γιατί όπως ξέρετε συνεχώς ακούτε ότι τα ξέρουν πολύ καλά στην Τουρκία, τα κάνουν όλα καλά στην Τουρκία, είναι μεγάλη χώρα η Τουρκία, αλλά έχουν κάνει ένα πράγμα που δεν έχουν προβλέψει ότι οι τουρμπίνες πρέπει να λειτουργούν. Και προσέξτε, οι τουρμπίνες που θα μεταφέρουν το νερό για να το τραβάνε το νερό γιατί είναι από κάτω, θα πρέπει να το χρησιμοποιούμε το ηλεκτρικό ρεύμα που παρέχουμε εμείς. Άρα καταλαβαίνετε τι σόη εξάρτηση έχουν δημιουργήσει. Είναι εντελώς γελία, διότι άμα εσείς κόψετε το ρεύμα, δεν έχει καθόλου νερό. Που σημαίνει ότι ούτε αυτό δεν έγινε σωστά. Άρα, να θυμάστε το εξής. Είναι σίγουρο όταν έχεις έναν εχθρό που είναι ανίκανος, σε παιδεύει. Αλλά να θυμάστε πάντα ότι είναι ανίκανος, άρα δεν μπορεί να το τελειώσει το θέμα. Είναι απλώς θέμα χρόνου. Αυτό που έχει σημασία είναι αν εμείς παίρνουμε πρωτοβουλίες, όπως το κάνει η Κύπρος, μας δίνει παραδείγματα και μετά, πολύ σημαντικό, εφόσον έχουμε πάρει πρωτοβουλίες, εφόσον έχουμε δημιουργήσει ευκαιρίες, δεν είναι να τις παρατήσουμε την τελευταία στιγμή κάνοντας ό,τι να είναι. Ευχαριστώ πολύ για την ανεκτικότητα.